Μέσα σήμερα θα σας δείξω σχετικά με το Minecraft όσο έχω φτιάξει στο σπίτι μου. Μπορούμε να φτιάξουμε πολλά πράγματα μαζί και θα αρχίσουμε από τώρα. Έχω φτιάξει ένα εργαστήριο, αυτό εδώ. Κάτσε να μπούμε μέσα να το δείτε. Εργαστήριο. Έχω φτιάξει διάφορα υλικά εδώ. Έχω βάλει κοράνι, έχω βάλει φλίκτρα. Να φτιάξει φλίκτρα είναι πάντα εύκολο. Κοιτάξτε, θα σας δείξω τώρα. Βλέπετε, βάζουμε εδώ της φωτιάς. Βάζουμε εδώ 2 μπουκάλια νερό ή άμα θέλουμε 3. Και απόκτακτο, δηλαδή εδώ στο απόκτακτο ή θα βάλουμε αυτό εδώ. Ή αυτό. Ή αυτό. Και θα μας βγει έτσι. Εδώ είναι το εργαστήριό μου. Έτσι φαίνεται από μακριά. Σήμερα θα σας δείξω και κάτι πυροτεχνήματα. Περιμένετε να πάω σπίτι να κατέβω να σας τα δείξω. Έχω μεγάλο σπίτι, βλέπετε. Σαν να φτιάξετε πυροτεχνήματα είναι περίπλοκο, να το πω και λίγο δύσκολο. Πρέπει λίγο να πάω να κοιμηθώ. Για να γίνει μέρα, θέλει μέρα να σας τα δείξω όλα αυτά. Ξαπλώνω που βλέπετε. Δεν ξύπνησα. Πάμε σε ένα μέρος που να έχει καλή παιδιά, να είναι και δίπλα στο σπίτι μου. Δηλαδή πάμε εδώ. Να το σπίτι μου. Λοιπόν, θα χρειαστούμε αυτό εδώ, το τραπέζι κατασκευής. Βάζω πολλά γιατί θα τα χρειαστούμε, μπορεί, δεν ξέρω. Λοιπόν, αρχίζουμε ως εξής. Θα χρειαστούμε για το πρώτο πείραμα. Πάμε εδώ. Θα χρειαστούμε αστέρι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Χρειαστούμε 7. Επιλάζει πήρα 8. Θα χρειαστούμε επίσης και ένα χαρτί. Και μαζί με το χαρτί θα χρειαστούμε, περιμένετε να το βρω τώρα, που είναι αυτό. Αυτό εδώ, πιτρίδα. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βλέπετε εδώ έχουμε ένα έτοιμο πύραυλο. Διαβάστε το λίγο εδώ. Λέει διάρκεια από τη 1. Τέλος πάντων, λοιπόν, έτσι θα μας βγει στο τέλος. Λοιπόν, βάζουμε γύρω. Όχι εδώ δεν χρειάζεται. Θα μπει αυτό και εδώ θα μπει το χαρτί. Μας βγήκε ο πύραυλος.
Το πυράβλο το βάζουμε εδώ. Τώρα θα σχηματίσουμε τα χρώματα. Είναι πανεύκολο δηλαδή. Θα βάλουμε χρώματα. Δηλαδή θα πάμε στο «η». Θα βάλουμε πράσινο. Άμα θέλετε ροζ βαφή. Διαμάντι. Λάμπης λαζούλη. Κόκκινο. Και πράσινο. Και μαζί με αυτό θα βάλουμε ένα τέτοιο. Περιμένετε, δεν το έχουμε ολοκληρώσει. Κατασκευή. Θα βάλουμε το πράσινο μπαίνει εδώ. Το μόβ δεν έβαλα ακόμα. Διαμάντι μπαίνει εδώ. Λάμπης λαζούλης εδώ. Το κόκκινο μπαίνει εδώ. Θα χρειαστούμε να τα βγάλω αυτά. Χρειαστούμε για να γίνουν όλα αυτά ένα creeper. Αυτό εδώ. Λοιπόν, κόκκινο εδώ είπαμε. Το πράσινο εδώ. Λάμπης λαζούλης εδώ. Διαμάντι εδώ. Το creeper εδώ. Η πιτρίδα μπαίνει εδώ. Ναι, μας έβγαλε στέλνη πυροτεχνήματος. Και μετά πρέπει να βάλουμε πολλά τέτοια, δηλαδή τώρα θα δείτε. Βάλουμε αυτό δεν χρειάζεται. Πήραμε στη διάρκεια αυτής ένα. Μετά αυτό θα το βάλουμε εδώ. Θα το βάλουμε όλο. Εδώ θα το συνεχίσετε εσείς. Γύρω γύρω. Θα βάλετε δικά σας χρώματα. Να το συνεχίσω. Το πυράβλο. Και θα μας βγάλει αυτό εδώ. Πρέπει να είστε κάτω εδώ στο έδαφος. Και βλέπετε. Είναι εύκολο, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Άμα έχετε κάποια δυσκολία, πατήστε μου στα σχόλια και θα σας πω. Γεια σας.